Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Νομίζω είναι μια πολύ επικοδομητική συζήτηση που διεξάγεται αυτή τη στιγμή. Μπαίνουμε βαθιά στο πρόβλημα της ελληνικής νομοθεσίας και ειδικά της ασφαλιστικής. Πριν πούμε την προστιθέμενη αξία που δίνει η κωδικοποίηση στην ασφαλιστική νομοθεσία, ας διερευνήσουμε τα αίτια που ο ΕΦΚΑ είναι πρωταθλητής στα παράπονα. Η νομοθεσία για τις συντάξεις είναι ένα από τους πιο πολύπλοκους και δύσβατους τομείς στους οποίους η πολυνομία είναι προφανής. Η αιτία της πολυνομίας είναι η αποσπασματική και πελατειακή πολιτική συντάξεων που ακολούθησε το ελληνικό κράτος για δεκαετίες. Γι' αυτό, εξάλλου, από μερίδα ακαδημαϊκών, το δίκαιο της κοινωνικής ασφάλισης ονομάζεται και συντεχνιακό δίκαιο. Ανοίξει στο παρελθόν, αλλά μας ακολουθεί στο παρόν, ελπίζουμε να μην μας ακολουθεί στο μέλλον. Ο δεύτερος λόγος είναι η διόγκωση του φαινομένου της πολυνομίας, της κακονομίας και της γραφειοκρατίας. Θα σας δώσω κάποια νούμερα τα οποία είναι ενδεικτικά. Το 2014, στην προσπάθεια που έκανε το Υπουργείο Εργασίας να καταγράψει από το 1940 μέχρι το 2014, 75 χρόνια λειτουργίας, το σύνολο της ασφαλιστικής νομοθεσίας, αυτό έφτασε τον αριθμό των 39.000 σελίδων. Το 2014 είχαμε 39.000 σελίδες ασφαλιστικής νομοθεσίας. Το καλοκαίρι του 2023, όταν ανέλαβα, συζητώντας με την υπηρεσία, ζήτησα από το 2010 και μετά, τα χρόνια της πολυεπίπεδης κρίσης και της δημοσιονομικής προσαρμογής που ήρθε στην παρόδο το ασφαλιστικό σύστημα έχει το βάρος της ευθύνης και το μερίδιο που του αναλογεί, συγκεντρώσαμε την νομοθεσία. Λοιπόν, υπάρχουν 153 ασφαλιστικοί νόμοι, διάσπαρτοι, όχι μόνο διατάξεις όπως τώρα γίνεται, συγκεκριμένα νομοσχέδια που αφορούν συνταξιωτικές διατάξεις, 153 διάσπαρτοι νόμοι, υπάρχουν 258 υπουργικές αποφάσεις και υπάρχουν 870 εγκύκλοι. Λοιπόν, το σύστημα δεν έφτασε τυχαία να είναι εκεί που είναι και ο ΕΦΚΑ να είναι πρωταθλητής στα παράπονα. Παράλληλα, ο ΕΦΚΑ, ο οποίος πολύ σωστά ενοποιήθηκε και δημιουργήθηκε, είναι μια μεταρρύθμιση απολύτως απαραίτητη. Ο τρόπος που έγινε η συγχώνευση των ταμείων, καθότι είναι κληρονόμος 160 ταμείων, 13 φορέων κοινωνικής ασφάλισης και άνω των 1.300 κανόνων παροχών και συντάξεων. Αντιλαμβάνεστε ότι η καλύτερη συγχώνευση που θα μπορούσε να γίνει μεταξύ δύο εταιρεών παίρνει πάρα πολύ καιρό. Σκεφτείτε τι υπέστη ο ΕΦΚΑ, τι βίαιη συγχώνευση υπέστη, πόσο αυτό δυσκόλεψε τη ζωή και των υπηρεσιών κοινωνικής ασφάλισης και του ΕΦΚΑ. Και αυτό γιατί δεν είχαμε ενιαίους κανόνες παροχών και δεν είχαμε πληροφοριακά συστήματα τα οποία μπορούσαν να υπηρετήσουν αυτούς τους ενιαίους κανόνες. Άρα, πάνω σε αυτό, κύριε Μιλαπίδη, και επειδή οι αριθμοί που αναφέρατε είναι και ενδεικτικοί και αποκαλυπτικοί για μια κατάσταση, μπορείτε να μας πείτε πώς το Υπουργείο Εργασίας αυτή τη στιγμή θα αξιοποιήσει την παρούσα διοικητική κωδικοποίηση? Και έρχομαι σε αυτό. Η κωδικοποίηση είναι το πρώτο βήμα. Είναι το πρώτο βήμα για να μπορέσουμε να διαπλάσουμε τους επόμενους κανόνες. Γιατί υπηρετεί την ασφάλεια δικαίου, υπηρετεί την εμπιστοσύνη του διοικούμενου και της διοίκησης, διευκολύνει το έργο των υπηρεσιών, ταυτόχρονα αποτρέπει τη διοίκηση από να κάνει λάθη. Ξέρετε, για κάθε νέο νόμο που ψηφίζει το Υπουργείο Εργασίας, υπάρχει ακόμα η κακή συνήθεια να ζητάτε μια εγκύκλειος η οποία κοινοποιεί το νέο νόμο. Λοιπόν, αυτό το πράγμα πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσει, γιατί η κωδικοποίηση είναι ένα εργαλείο ανάπτυξης, όπως ήδη υπόθηκε.